Αύρα Πανεσοπούλου, κοντά μας. Καλώς ήρθες. Ευχαριστώ που είσαι εδώ. Είπες ότι τις καλύτερες συνταγές τις έχεις φτιάξει στις μεγάλες αφραγγές. Στις αφραγγίες τις μεγάλες. Έχει τύχει να φτιάξω μια πολύ ωραία συνταγή. Χωρίς να ήθελα να πω ότι δεν χρειάζεται να έχεις ακριβά υλικά ή πολύ καλά υλικά. Η έμπνευση είναι ή το κέφι της στιγμής. Και τώρα που κοίταγα το βίντεο, μπορεί να δίνω την αίσθηση ότι τρέχω όλη μέρα και δεν έχω χρόνο και γιατί κάνω πολλά πράγματα. Αλλά προχθές που ήμουν στο αυτοκίνητο και οδηγούσα, εκείνοι στιγμές που σκέφτομαι διάφορα, κάποια στιγμή οδηγώντας λέω στον εαυτό μου, αχ, τι ωραία που θα ήταν να μην έπρεπε να κάνω όλα αυτά που κάνω. Γιατί έχω τόσα πολλά πράγματα να κάνω ακόμα, που έχει σχέση με τη δουλειά, ναι, με διάφορα, αλλά έχω έτσι πολύ τον ίδιο ενθουσιασμό που είχα ξεκινώντας από την Αθήνα. Ξέρεις τι θα ήθελα λίγο να συζητήσουμε και θα το συζητήσουμε μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Επειδή μας βλέπουν πολλοί νέοι άνθρωποι που παρακολουθούν την εκπομπή. Τα νέα αυτά τα παιδιά που ετοιμάζονται να κάνουν τις σπουδές τους και στη συνέχεια να μεταναστεύσουν. Διότι στις περισσότερες οικογένειες έτσι γίνεται. Η εσωτερική μετανάστευση. Αφήνουν τα χωριά. Να πάνε στα κέντρα. Και πάνε στα μεγάλα κέντρα για να βρουν πιο εύκολα δουλειά, να ζήσουν όπως ονειρεύονται και οι γονείς τους μια καλύτερη ζωή. Ίσως εσύ να αποτελέσεις πηγή έμπνευσης για αυτά τα παιδιά. Μακάρι. Να τους δώσεις τα ερεθίσματα ώστε να σκεφτούν επιχειρηματικά στον τόπο τους. Μετά τις διαφημίσεις. Πώς κατάφερες να πετύχεις εσύ λοιπόν στην περιφέρεια και πώς θα μπορούσαν τα νέα παιδιά που ζουν εκεί, αντί να εγκαταλείψουν τον τόπο τους, να δραστηριοποιηθούν εκεί? Ο καλύτερος τρόπος για να γίνεις πολύ καλός στη δουλειά σου είναι να αγαπάς αυτό που κάνεις. Και ήμουν πολύ τυχερή που μπόρεσα να κάνω δουλειά αυτό που μου αρέσει πολύ να κάνω, να μαγειρεύω. Και είναι κάτι που δεν το βλέπω στα νέα παιδιά να τα κατευθύνουν προς τα εκεί. Δηλαδή, κανένα από τα μαθήματα του σχολείου δεν τα βοηθάει να βρούνε τι θα τους άρεσε να κάνουν. Με αποτέλεσμα να είναι μια εκπαίδευση έτσι πολύ στήρα και στημένη, για να κατευθύνει τα παιδιά σε 3-4 πράγματα, χωρίς να λαμβάνει υπόψη της ούτε ποιος είναι ο άνθρωπος, ούτε και από πού είναι. Βλέπω εγώ τώρα τόσα παιδιά στην Αγιά που έχουν περιουσίες με τα μήλα που παράγουν εκεί πέρα. Καλησπέρα στη Λάρισα. Καλησπέρα στη Λάρισα. Φιλιά, πολλά. Και το πιθανότερο είναι ότι πολύ λίγα παιδιά θα μείνουν για να γίνουν αγρότες, σύγχρονοι αγρότες όμως, επιστήμονες. Δηλαδή να φύγουν να σπουδάσουν και να γυρίσουν, να αξιοποιήσουν αυτή την περιουσία και να αναδείξουν και τα προϊόντα και να κρατήσουν και την ποιότητα ζωής που έχει η ζωή στην επαρχία. Γιατί δεν συγκρίνεται με τη ζωή της Αθήνας. Σαν ποιότητα ζωής, για να πεις ότι εδώ κάνω οικογένεια, μεγαλώνω παιδιά και κάνω μια επιχείρηση. Δεν είναι τυχαίο ότι οι καλές ιδέες και οι καλές επιχειρήσεις ξεκινάνε από την επαρχία. Δεν γεννάει η πόλη ωραίες ιδέες. Η ύπαιθρος γεννάει ωραίες ιδέες. Θέλεις να μου πεις εσύ τι έκανες με τα δικά σου προϊόντα και ξεχώρισαν και πήγαν καλά? Τι διαφορετικό έκανες? Διότι κονσέρβες και βαζάκια με γλυκά του κουταλιού, με λαχανικά, με οτιδήποτε, υπάρχουν παντού. Δηλαδή όπου και να κοιτάξεις υπάρχουν τέτοια. Γιατί τα δικά σου ξεχώρισαν? Άρα κάτι σκέφτηκες, κάτι έκανες. Δεν μπορεί να αποφάσισαν όλοι τη Σαύρα τα προϊόντα θα αγοράσουμε, μιας μικρής επιχείρησης τα λίγα βαζάκια. Εδώ υπάρχουν βιομηχανίες και βιομηχανίες. Αν κάτι, τι τα ξεχωρίζει δηλαδή από τα υπόλοιπα? Η ποιότητα. Δεν είναι αποτέλεσμα ενός business plan. Ναι. Είναι αποτέλεσμα μιας
ιδέας σε συνδυασμό με κάποια πολύ ωραία υλικά ή εξαιτίας των υλικών ήρθε μια πολύ ωραία ιδέα, η οποία μαγειρεύτηκε, έγινε ένας μεζές, έγινε ένα γλυκό και δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι με τόση αγάπη φτιαγμένο που να μην έχει αποδέκτη. Θα σου πω εγώ ποια είναι η διαφορά. Όταν αγοράζεις σε ένα βαζάκι μια κονσέρβα με γλυκό του κουταλιού, αν διαβάσεις πίσω τα συστατικά, έχει μυρωδιά, είναι από σκόνη. Στο εργοστάσιο φτιαγμένο, στο εργαστήριο. Ναι. Η μυρωδιά. Το χρώμα είναι στο εργαστήριο φτιαγμένο. Η ζάχαρη, το σιρόπι είναι χημικό και αυτό φτιαγμένο. Ό,τι και να διαβάσεις το έχουν φτιάξει μέσα σε ένα εργαστήριο. Είναι όλα πλαστικά. Έτσι. Εδώ υπάρχει μια μεγάλη διαφορά. Έχει πει ότι εγώ δεν είμαι μεγάλη επιχειρηματίας. Δεν παράγω ποσότητες. Δεν μπορώ να γεμίσω τα σούπερ μάρκετ. Δεν μπορώ να γεμίσω τα μεγάλα καταστήματα. Αλλά. Όχι, ό,τι χωράει στην κατσαρόλα. Ό,τι χωράει στην κατσαρόλα. Αλλά θα βάλεις μέσα το λάδι το οποίο είναι εκλεκτό και δεν είναι ψεύτικο και χαμηλής τιμής. Ναι, το ζητούμενο δεν είναι να μειωθεί το κόστος όπως είναι σε μια μεγάλη επιχείρηση. Το ζητούμενο είναι το αποτέλεσμα να είναι τέλειο και όσο γίνεται ακόμα πιο καλό. Δηλαδή, εάν γκρινιάζουν ότι αυτό είναι ακριβό, εγώ για να λύσω ένα πρόβλημα πώλησης δεν πρέπει να το κάνω φτηνότερο, πρέπει να το κάνω καλύτερο. Δηλαδή, ακόμα πιο. Είναι μια απασχόληση και ένα ενδιαφέρον που δεν τελειώνει ποτέ. Να βρεις ακόμα καλύτερα πράγματα, να μην είναι απλώς εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, να είναι από συγκεκριμένο μέρος, από συγκεκριμένες ελιές, από συγκεκριμένο άνθρωπο, από συγκεκριμένο ελαιοτριβείο και αυτό να φτάνει στον άνθρωπο που πάει να το ψωνίσει και να καταλαβαίνει το μεράκι που έχει μπει μέσα σε αυτό το βάζο ή το κουλουράκι ή το κουραμπιεδάκι. Και δεν μου λες, αρνείσαι να χρησιμοποιήσεις βιομηχανικά καζάνια κλπ. Θες κατσαρόλα ακόμα μαγειρεύεις. Το γλυκό το κιδόνι, ναι, άμα το βάλεις σε καζάνι, γίνεται ένα κόκκινο πράγμα. Ναι. Θέλει λίγο. Και είναι 200 είδη που φτιάχνουμε. Το καθένα. Πώς μαγειρεύεις αυτές τις κατσαρόλες, 200 είδη κιδονιών, πόσες ώρες κάθεσαι πάνω από αυτή την κατσαρόλα. Έχω 3 κορίτσια διαμάντια. Και εγώ, και είμαστε όλη μέρα εκεί. Εμένα το μυαλό μου είναι πάντα εκεί. Και εκεί, αυτή είναι η δουλειά. Έχει πολύ χαρά. Και η χαρά βγαίνει σε αυτό που κάνεις. Δεν σε ενδιαφέρει, δεν έχεις αυτή τη ματαιοδοξία που έχουν όλοι να γίνει μια μεγάλη επιχείρηση, εφόσον γίνει γνωστή φίρμα, να αρχίσεις να κάνεις μεγάλη παραγωγή. Όχι, δεν μπορεί να γίνει πολύ μεγάλη επιχείρηση. Δεν είναι και αυτό που θέλω εγώ. Ναι. Θέλω να μεγαλώσει και μπορεί να μεγαλώσει λίγο ακόμα, τόσο ώστε να μπορώ εγώ να κρατάω αυτή την ποιότητα. Να μην κοροϊδεύεις τον κόσμο. Ναι, όταν αγοράζεις 100 κιλά φράουλες, μπορείς να δεις ότι ωραία, αυτές οι φράουλες μου κάνουν και θα τις κάνω μαρμελάδα. Και άμα και 10 κιλά δεν είναι καλές, θα τις πετάξω. Αν έχεις βιομηχανία και έχεις παραγγείλει 3 κοντέινερ φράουλες. Δεν πετάς τίποτα. Όχι, δεν πετάς τίποτα. Βάζεις και τα κοτσάνια. Βάζεις και τα καφάσια. Τα καφάσια. Λέει τόσο μακριά, δεν το προχώρησα. Ναι, δεν μπορείς. Από ένα σημείο και μετά δεν μπορείς να ελέγξεις. Και νομίζω ότι κάτι που διαφέρουν τα προϊόντα τα δικά μου από άλλα είναι ότι είμαι πάντα εγώ από πίσω τους. Δηλαδή από πάνω, από την ώρα που θα διαλέξουμε το μαϊντανό και από πού θα πάρω το λάδι και από ποιον θα είναι το αλάτι και πώς θα γίνει η συνταγή και να τη δοκιμάσουμε να μας αρέσει και να τηρεί και τις προδιαγραφές που πρέπει για να συντηρηθεί χωρίς συντηρητικά, σε σχέση δηλαδή με το αλάτι, με το ξύδι, με το λάδι, με αυτά τα συστατικά όμως, και να βγει ένα βαζάκι το οποίο θα καλύψει το κομμάτι του χρόνου που δεν έχουν οι γυναίκες σήμερα. Γιατί και εγώ είμαι και μαμά και δουλεύω και ξέρω ότι μπορώ με ένα βαζάκι, όπως θα φτιάξουμε μετά και ένα φαγάκι. Τι θα μας φτιάξει μετά? Θα σας φτιάξω ένα χοιρινά ρολάκια με μια σάλτσα από κιδόνια. Αχ, τι καλό! Ναι, που έρχονται και Χριστούγεννα, είναι και έτσι, και είναι και της εποχής. Πολύ ωραία. Μπορεί να συντομεύσει πολύ το χρόνο μαγειρέματος σε ένα σπίτι. Τα κιδόνια τα βρίσκουμε αυτή την εποχή, ρωτάει η άσχετη. Ναι, φυσικά. Η άσχετη νοικοκυρά. Ναι. Βρίσκεις φρέσκα κιδόνια εύκολα αυτή την εποχή? Ποια είναι η εποχή των κιδονιών? Αρχίζουν από το Σεπτέμβριο μέχρι και τώρα. Α, είναι ακριβώς την εποχή. Είμαστε ακριβώς, ναι. Α, μάλιστα. Και πάντα μαγειρεύεις της εποχής τα λαχανικά, έτσι? Τελειώσαμε τώρα το γλυκό, το μελιτζανάκι, αρχίσαμε τα κιδόνια, πρέπει να κάνουμε γρήγορα να προλάβουμε τα μήλα, γιατί θα βγήκαν και τα πορτοκάλια και θα βγουν και τα λεμόνια και μετά θα αρχίσουν
Μετά από το χειμώνα θα αρχίσουν τα ροδάκια, τα βερίκοκα, οι φράουλες, τα σίκα. Είσαι μέσα στις μυρωδιές και μέσα στη φύση. Τι όμορφο ακούγεται. Όταν φτιάχνουμε ένα τουρσάκι με κολοκυθάκια που έχουν και τον ανθό τους μαζί. Ναι. Όταν μας τα φέρνουν λοιπόν από το περιβόλι και τα ρίχνει μέσα στο εργαστήριο το ένα τελάρο δίπλα στο άλλο, γιατί δεν γίνεται να μπει το ένα πάνω στο άλλο, μην χαλάσουν τα λουλούδια. Είναι ένα πάτωμα από πορτοκαλί λουλούδια. Πρέπει να βγάλω μια φωτογραφία. Τι όμορφο. Είναι... Πώς να μην είναι ωραίο αυτό άμα το φας. Πρέπει να μπει στο βάζο... Λοιπόν, να δώσουμε ένα μήνυμα στα νέα τα παιδιά της περιφέρειας. Παιδιά αγροτικών οικογενειών. Έχει τέτοιο πλούτο η ελληνική περιφέρεια. Θέλει λίγο να βάλετε το μυαλό σας να σκεφτείτε και να το αξιοποιήσετε. Έχει ο μπαμπάς μια περιουσία. Έχει το τρακτέρ του, έχει τα χωράφια του. Αν εσείς γίνετε καλύτεροι από τον μπαμπά στο είδος του, δηλαδή αντί να σπουδάσετε όλοι γιατροί, όλοι δικηγόροι και οι υπόλοιποι πολιτικοί μηχανικοί, υπάρχει και ένας άλλος δρόμος, έτσι. Ή να προσπαθήσετε να κερδίσετε μια θέση στο δημόσιο, σαν και καλά. Μπορείτε να σπουδάσετε γεωπόνη, να κάνετε το επάγγελμα του μπαμπά επιστήμη και να εξελίξετε την παραγωγή και να κάνετε κάτι πολύ σημαντικό, κάτι μεγάλο. Μια ιδέα και μεράκι. Αυτό είναι το σημαντικό. Πριν από λίγες μέρες πήγα να πάρω ελιές από μια οικογένεια που έχουν ελιές. Ναι. Και κουβεντιάζαμε εκεί πέρα και μου λέει: ο γιος μου θα φύγει, μου λέει, αφού βλέπει ότι έχει πολύ κόπο. Ναι. Και πολλές φορές βλέπω μια επιχείρηση που θα μπορούσε να υπάρχει και δεν υπάρχει τρόπος, δεν την βοηθάνε να υπάρχει. Δηλαδή αυτό το παιδί θα μπορούσε να φτιάξει ένα τυποποιητήριο ελαιολάδου και να έβγαζε ένα ελαιόλαδο καταπληκτικό και να το πουλήσει και να μείνει εκεί. Θέλει και λίγο και στην εκπαίδευση μέσα και στο σχολείο να υπάρχει η διατροφή γενικώς και σαν έννοια. Δεν υπάρχει ούτε καν σαν έννοια στο σχολείο. Άμα σπουδάσει κανείς, μπορεί από το λάδι να κατασκευάσει ένα προϊόν, ένα ιδιαίτερο ελληνικό αγνό λάδι, το οποίο θα το πουλήσει παντού. Πάμε να αρχίσουμε να μαγειρεύουμε, να κάνουμε τα ρολάκια με το χοιρινό και τη σάλτσα κιδούνι. Τι ωραία, πώς μου αρέσει. Εγώ πεθαίνω για μαγειρική, πεθαίνω. Και να πούμε ότι έχεις και ένα site τώρα ετοιμάσει. Ναι, είναι το καινούργιο μου το καμάρι. Το καινούργιο. Όχι, μην το ανάψω. Να μην το ανάψω. Όχι. Εγώ ξεκίνησα να μαγειρεύσω. Λοιπόν, έχεις φτιάξει και ένα site που άμα θέλετε να βρείτε τις συνταγές, γιατί βάζει και συνταγές η Άβρα μέσα στο site. Και προϊόντα. διεύθυνση www.teliayam.gr. Jam δηλαδή με G. Όχι, Y-I-A-M. Με Y. Y-I-A-M.